Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη, την εμπιστοσύνη, την εκτίμησή σας προς το πρόσωπό μου. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε. Και φυσικά ζεστή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και είστε κοντά μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, γι' αυτό δεν θέλω να τα παίρνετε τόσο πολύ όπως παρατήρησα σε μερικά σχόλια επί προσωπικού, γιατί σε κάθε περίπτωση δεν είναι προσωπικό άνοιγμα προς εσάς. Εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι νιώθει και τι θα κάνει. Εντάξει, λοιπόν, αμέθιστος, πορτοκαλί ασβεστίτης, μαύρη τουρμαλίνη. Επιλέγετε και εγώ ξεκινάω αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε, τι νιώθει και τι θα κάνει. Πρώτα θα ξεκινήσουμε από εσάς όμως. Λοιπόν, αλλαγή. Επιθυμείτε πιθανότατα, έτσι, έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο κατά νου, είναι απόλυτα αυτό κατανοητό και θέλετε πιθανότατα να αναγεννηθεί η σχέση σας. Εδώ με αυτή την καρτούλα που είναι και μεγάλη αρκάνα, προφανώς το επιθυμείτε πάρα πολύ. Για πάμε να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά. Εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι είναι μία κάρτα που δεν την περίμενα αμέσως, αλλά είναι μία πολύ ευχάριστη έκπληξη για όσους παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. 2 κούπα, απόλυτη κάρτα, δείχνει την αγάπη. Υπάρχει αγάπη, παιδιά, στο συναίσθημα. Υπάρχει μεγάλη αγάπη, να ξέρετε. Και όχι μόνο αγάπη. Υπάρχει και πάθος, υπάρχει και ερωτισμός. Βεβαίως υπάρχουν και προβλήματα, εντάξει. Δεν θα τα κρύψουμε ούτε θα χρυσώσουμε το χάπι. Πραγματικά ο άνθρωπος που έχετε σκεφτεί, δεν ξέρω, έτσι δεν έχω άλλα στοιχεία παιδιά, δεν έχω ζώδια, δεν έχω τίποτα προς το παρόν. Εντάξει, εδώ έχω ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, αλλά οκ. Σίγουρα και σας αγαπάει πάρα πολύ, θεωρείτε ότι είστε το απόλυτο τέρι, το ιδανικό τέρι του ανθρώπου αυτού και σας θέλει πάρα πολύ όπως σας είπα. Από την άλλη όμως έχει πάρα πολύ βαριά φορτία. Τώρα αυτά μπορεί να είναι κάθε είδους. Μπορεί να είναι επαγγελματικά, μπορεί να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, μπορεί οτιδήποτε. Οι ζωές των ανθρώπων έχουν πολλά φορτία και πολλά βάρη. Και ίσως κάποιοι έχετε να περιμένετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί πιστεύω ότι θέλει, έτσι είναι μέσα στις επιθυμίες του, πάρα πολύ, ή τις επιθυμίες της για τους κυρίους της παρέας μας, πάρα πολύ έντονο είναι αυτό ότι θέλει να αποκατασταθεί η σχέση σας, αν αυτή τη στιγμή δηλαδή δεν έχετε καθόλου σχέση, δεν μιλάτε,
πάρα πολύ επιθυμεί να αποκατασταθεί αυτό ανάμεσά σας. Για να δούμε. Πάντως δεν έχετε παράπονο, αγάπη, απάντηση ήθελα να πω βέβαια, πήραμε αμέσως. Και δεύτερη κάρτα έχουμε εδώ από την κυρία Λένορον, παιδιά, πραγματικά, που μιλά πάλι για αγάπη, έτσι. Οπότε το θεωρώ δεδομένο ότι το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά σε αυτόν τον άνθρωπο, προς εσάς. Πάρα πολύ. Δεν το αμφισβητώ πλέον καθόλου. Επιθυμεί μια πολύ μεγάλη αλλαγή και πιστεύω ότι θα ψάξει να βρει τον τρόπο να το κάνει. Έχω μια ένδειξη εδώ για κάποιους, έτσι, ότι μπορεί να ασχολούνται με το εμπόριο. Ίσως αυτή τη στιγμή είναι σε μια δύσκολη φάση. Μπορεί να έχει μαγαζί, μπορεί να είναι εισαγωγέας, δεν ξέρω, οτιδήποτε έχει να κάνει με εμπόριο, εν πάση περιπτώσει. Φαίνεται ότι αυτό θα αποκατασταθεί και θα πάει πολύ καλά, άρα θα υπάρξει ηρεμία και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει να αφήσει πια και το συναίσθημα ελεύθερο, ώστε να πάρει κάποιες αποφάσεις για να είστε μαζί. Αυτό βλέπω, αλλαγή σελίδας βλέπω στη σχέση σας. Μέχρι στιγμής. Πάμε να ανοίξουμε και άλλες καρτούλες για να δούμε ξεκάθαρα τι θα κάνει, γιατί τώρα περνάμε στο τι θα κάνει. Το τι νιώθει, κάτι παραπάνω, παιδιά, από αυτό που νιώθει δεν υπάρχει να νιώσει, αλήθεια σας το λέω. Λοιπόν, ορίστε, εδώ πιστεύει ακράδαντα ότι μαζί οι δυο σας μπορείτε να θεραπεύσετε τις καρδούλες σας, τις πληγωμένες. Τι ωραίο αυτό που είναι και τι τρυφερό. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. Λοιπόν, ο ήλιος, έχετε να περιμένετε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα, δηλαδή αυτή είναι μία σχέση, παιδιά, είναι πολύ εντυπωσιακό σήμερα. Ανοίγω τη μία κάρτα μετά την άλλη και έχουμε επιβεβαίωση και επιβεβαίωση και επιβεβαίωση. Καταπληκτικό. Για κάποιους από εσάς, έτσι, γενικό άνοιγμα είναι, δεν μπορεί να ισχύει για όλους. Θα ανοίξω και γραμματάκια. Ζώδια, είπαμε, έχουμε το ζώδιο του καρκίνου εδώ, έχουμε τα 3 ζώδια της φωτιάς, Κρυός, Λέων, Τοξότης, αυτά έχουμε από ζώδια, θα ανοίξω και γραμματάκια, αλλά ακόμα και αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια ή τα γράμματα, εάν αυτά που λέω κάτι κάνουν μέσα σας, είναι και για εσάς αυτό το άνοιγμα. Σας πιάνει λοιπόν. Για να δούμε και τα γραμματάκια τι θα μας πούνε εδώ, τα αρχικά, μικρό όνομα ή επώνυμο. Οκ. Δέλτα, ταφ, ύψιλον, λάμδα, ρο, κάπα και ξι. Λοιπόν, τώρα πάμε να συνοψίσουμε. Καλά, εδώ με την κάρτα του ήλιου, πραγματικά σας λέω ότι κάποιοι έχετε να περιμένετε πάρα πολύ θεαματικές και ανέλπιστες εξελίξεις. Είναι μία από τις 2 καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Είναι μία κάρτα η οποία φέρνει ευτυχία, φέρνει επιτυχία, φέρνει ολοκλήρωση, φέρνει όλα αυτά τα θετικά, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή είστε σε μία φάση πάρα πολύ μεγάλης θλίψης, μπορεί στεναχώριας γιατί δεν είστε μαζί και γιατί ενώ υπάρχει αγάπη, γιατί όταν υπάρχει αγάπη το νιώθουν και οι 2 πλευρές, έτσι, είναι ενέργεια η αγάπη, δεν μπορεί να μην το νιώθετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει και εκεί μπορεί να υπάρχει μέσα σας και αυτό το τεράστιο ερωτηματικό, μα αφού υπάρχει αγάπη γιατί δεν είμαστε μαζί. Όπως επίσης πιστεύω ότι κάτι πρέπει να γνωρίζετε, γιατί δεν βγήκαν πουθενά μυστικά και κρυμμένα πράγματα. Πιστεύω ότι κάτι πρέπει να γνωρίζετε για το φορτίο αυτού του ανθρώπου. Ποιο είναι αυτό το τόσο βαρύ φορτίο το οποίο έτσι τον οδήγησε στο να μην είστε μαζί.
Παρόλα αυτά, σας λέω και πάλι ότι επιθυμεί και θα τον βρει τον τρόπο, είναι σίγουρο με την εξέλιξη που έχουμε, θα βρει τον τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σας, να αποκατασταθεί η σχέση σας. Κάποιοι θα συνευρεθείτε και ερωτικά ή μπορεί να δηλώνετε αυτό το παθιασμένο καινούριο ξεκίνημα, σε κάθε περίπτωση, έτσι. Πιθανότατα θα αποκατασταθεί ίσως και μία επαγγελματική δυσκολία αυτού του ανθρώπου και αυτό θα αφήσει χώρο, πολύ θετικές εξελίξεις θα φέρει ανάμεσά σας, αγάπη, έτσι, πολύ αγάπη, να έχετε εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας. Αν σας λέει ότι θα επιστρέψει, να ξέρετε πώς θα επιστρέψει. Εντάξει. Επίσης έχουμε εδώ αλλαγή σελίδας, σαν να έρχεται η άνοιξη στη ζωή σας, αλλαγή εποχής. Και φυσικά δεν μπορώ να μην το αναφέρω και αυτό, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα και για κάποιους μπορεί η σχέση αυτή να προχωρήσει και περισσότερο, δηλαδή ακόμα και σε γάμο, έτσι. Και σε οικογένεια, γιατί ο ήλιος είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται πάρα πολύ και με τα παιδιά, με τη γέννηση παιδιών κλπ. Ακολουθεί η περίφημη βασίλισσα της αγάπης, η βασίλισσα κούπα, η απόλυτη αγάπη. Σε αγαπώ πως είσαι για αυτό που είσαι, ώριμο συναίσθημα. Της αρέσει πάντα οι δεσμοί που δημιουργεί να έχουν βάθος, να έχουν ουσία, να έχουν αλήθεια. Έχετε ένα υπέροχο άνοιγμα, εξαιρετικό άνοιγμα και φυσικά εννοείται, το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Πάρα πολύ ωραίο. Από τα ωραιότερα ανοίγματα που έχω κάνει. Γιατί έχει μια πάρα πολύ ωραία ροή και η μία κάρτα έρχεται να επιβεβαιώσει την επόμενη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σε ένα άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι νιώθει και τι θα κάνει για σένα. Εσείς εδώ μου εμφανίζεστε με μία κάρτα που δεν ξέρω αν ισχύει για κάποιον άνθρωπο που έχετε βάλει κατά νου στο τι σκέφτεται και τι νιώθει μάλλον και τι θα κάνει. Είναι μία κάρτα η οποία δείχνει ότι έχετε συνειδητοποιήσει πόσο μεγάλη δύναμη έχετε μέσα σας. Πως μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα και να πετύχετε πάρα πολλά πράγματα. Βεβαίως για κάποιους μπορεί να έχει ακριβώς την αντίθετη ερμηνεία, δηλαδή ότι μπορεί να νιώθετε μία δυσκολία, μπορεί να έχετε μπλοκαρισμένο συναίσθημα και αυτό φυσικά εννοείται ότι πάντα είναι κάτι δύσκολο στη ζωή μας γιατί κάπου μας αδρανοποιεί, κάπου μας παγώνει. Μπορεί ίσως επειδή δεν είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε τι θα δούμε, τι εξελίξεις υπάρχουν. Είναι ξεκάθαρο εδώ φαίνεται από τις πρώτες καρτούλες, μάλιστα. Παιδιά, σαν να κάνω προσωπικό πάλι για κάποιον μου φαίνεται είναι αυτό το άνοιγμα, το δικό σας εδώ, γιατί η πρώτη κάρτα, πύργος. Ο πύργος που τον χτυπούν οι κεραυνοί και τελικά τον γκρεμίζουν. Επειδή κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα, σαφέστατα δηλώνει το χωρισμό και κάποιες αλήθειες που μπορεί να έχουν αποκαλυφθεί. Φαίνεται επίσης ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μία οικογένεια ανάμεσά σας, ξεκάθαρα. Τώρα είναι δική του ή δική της οικογένεια, είναι πατρική οικογένεια. Αυτό δεν είμαι σε θέση να το γνωρίζω. Πάντως ο άνθρωπος αυτός είναι εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση από την οποία πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Είναι σαν να είναι φυλακισμένος ή φυλακισμένη κάπου που αδυνατούν να ξεφύγουν. Πιστεύουν ότι δεν μπορούν, δεν πρόκειται. Πολύ στρες,
να ξέρετε επίσης. Έχει πάρα πολύ στρες, έχει πάρα πολύ άγχος και βέβαια για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι είναι ήταν η σχέση σας μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Για κάποιους άλλους μπορεί να ισχύει ότι, δεν ξέρω, τους έχετε απορρίψει, σας έχουν απορρίψει κάτι συμβαίνει πάντως εδώ. Καθαρό συναίσθημα δεν έχουμε ανοίξει προς το παρόν, όμως πιστεύω ότι αν δεν υπήρχε συναίσθημα, δεν θα βλέπαμε και αυτό τον εγκλωβισμό, ούτε θα βλέπαμε αυτό το έντονο στρες. Αν είναι καλά εκεί που είναι, γιατί να νιώθει εγκλωβισμό και γιατί να νιώθει στρες, έτσι. Δηλαδή κάποιες φορές καταλήγουμε σε κάποια συμπεράσματα χωρίς να έχουμε ξεκάθαρα κάρτες, έτσι, οι οποίες να μας δείχνουν συναίσθημα. Για να δούμε. Ζώδια προς το παρόν δεν έχουμε. Πιθανότατα να έχετε και κοινούς φίλους. Μάλιστα. Τώρα, αυτά που μπορώ να σας πω εδώ από την κυρία Λένορμαν, πέραν των κοινών φίλων που υπάρχουν, είναι ότι ο άνθρωπος αυτός πραγματικά νιώθει ότι είναι μέσα σε ένα λαβύρινθο, από τον οποίο δεν μπορεί να ξεφύγει, δηλαδή είναι απόλυτα συντονισμένο το άνοιγμα. Σε αυτά έτσι είναι απόλυτα συντονισμένο, στον εγκλωβισμό, στο λαβύρινθο. Επίσης να ξέρετε ότι όλη αυτή την ιστορία του χωρισμού σας τη βιώνει πολύ δύσκολα, σαν μία αρρώστια το βιώνει, σαν μία πολύ δύσκολη δοκιμασία. Εντάξει, σίγουρα δεν είναι καθόλου καλά πάντως. Καθόλου καλά. Και παρόλο είπαμε που δεν έχουμε ανοίξει μία κάρτα που να μας δείχνει έτσι καθαρό συναίσθημα, εντάξει. Για ποιο λόγο να βιώνει αυτή τη στιγμή έτσι μία δοκιμασία, μία δυσκολία σε τέτοιο βαθμό έτσι, τόσο πολύ έντονα. Ας δούμε και αρχικά. Το λέω πάντα και θα το πω και πάλι ότι δεν είναι απαραίτητο να ταιριάζουν τα ζώδια, αν δούμε και τα αναφέρω και τα γράμματα, αρκεί να σας ταιριάζουν τα υπόλοιπα που σας λέω, ιστορία, έτσι, αν σας ταιριάζει η ιστορία, είναι και για εσάς αυτό το άνοιγμα. Ωραιότατα. Λοιπόν. Μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά ήτα, πι, μη, ξι, όμικρον, βήτα, ταφ. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Θα κάνει κάτι για όλα αυτά ή θα μείνει εκεί στη θλίψη, στη στεναχώρια και στη δοκιμασία. Για να δούμε. Λοιπόν, με τις πρώτες καρτούλες η απάντηση είναι ότι δεν θα κάνει απολύτως τίποτα. Παρόλο που να ξέρετε ότι για αυτόν τον άνθρωπο είστε όνειρο ζωής. Πραγματικά όμως. Που βέβαια τείνει αυτό το όνειρο να γίνει άπιαστο όνειρο. Σίγουρα πιστεύει ότι αν είστε μαζί θα μπορέσετε να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει φόβος, πάρα πολύ μεγάλος φόβος από την άλλη πλευρά. Είναι τόσο πολύ έντονο αυτό το στοιχείο του φόβου, δηλώνεται άλλωστε και με μεγάλη αρκάνα. Έχουμε ένα ζώδιο, παιδιά. Wow, ανοίξαμε και ένα ζώδιο, άλλες φορές γίνεται πανικός.
Έχουμε και το ζώδιο λοιπόν εδώ των Ιχθύων. Τώρα, όπως σας είπα, είναι τόσο πολύ έντονο το στοιχείο του φόβου που είναι σαν καθυλωμένος αυτός ο άνθρωπος. Δεν τολμάει να κάνει απολύτως τίποτα, γιατί επί της ουσίας φαίνεται ότι δεν έχει τη δύναμη να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε αυτή την ιστορία. Δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Είναι πολύ κάτι, υπάρχουν πολλά εμπόδια, υπάρχουν δυσκολίες, υπάρχει όλος αυτός ο εγκλωβισμός, όπου υπάρχει και η οικογένεια, εντάξει, το βρίσκω πάρα πολύ κατανοητό, έτσι, απολύτως κατανοητό. Πάμε να ανοίξουμε και άλλη καρτούλα να δούμε αν θα πάρουμε και άλλες πληροφορίες. Αγάπη. Θέλανε οι καρτούλες να στείλουν και αυτό το μήνυμα, παιδιά, και είναι πολύ ωραίο και τις ευχαριστώ θερμά που μας δείξαν και ξεκάθαρα το συναίσθημα, ούτως ώστε να μην το εικάζω μόνο, αν και ήταν φως φανάρι. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καλά εκεί που είναι, όπως είναι αυτή τη στιγμή, ούτε το χωρισμό θα σκεφτόταν, έτσι θα βλέπαμε άλλες κάρτες που θα μας δείχναν χαρά, διασκέδαση, όλα αυτά τα ωραία. Εδώ λοιπόν όμως έχει συμβεί ακριβώς το αντίθετο και έχουμε πολύ δύσκολες κάρτες, έχουμε όπως είπαμε τον εγκλωβισμό, έχουμε το πολύ έντονο στρες, έχουμε τη δοκιμασία και τη δυσκολία, πόσο πολύ υποφέρει με όλα αυτά, παρόλα τα συναισθήματα, ο φόβος είναι το πιο δυνατό από όλα αυτά. Και είπαμε, η αγάπη ήρθε να επιβεβαιώσει αυτό που είχα νιώσει, ότι ναι, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, όπως και αυτό που σας είπα εδώ, ότι είστε το όνειρο της ζωής αυτού του ανθρώπου. Ξεκάθαρο, έτσι, ξεκάθαρο. Μπορεί κάποιοι να συναντηθήκατε σε λάθος στιγμή της ζωής σας. Δυστυχώς είναι ένα πολύ κοινό σενάριο με κάποιους ανθρώπους στη ζωή μας να συναντιόμαστε σε λάθος στιγμή. Και όταν γίνεται μάλλον κάτι τέτοιο, όπως το καταλαβαίνετε, εκεί δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα. Και υπάρχει και και υπάρχει στεναχώρια και υπάρχει θλίψη και υπάρχει πόνος. Γιατί έχουμε δημιουργήσει μία ζωή μέχρι εκείνη τη στιγμή, την οποία δεν μπορούμε να αφήσουμε, να διαγράψουμε μέσα σε μια στιγμή ή σε περισσότερες στιγμές τέλος πάντων, να εγκαταλείψουμε τα πάντα και να πούμε εγώ τα παρατάω όλα και φεύγω. Πάω να ζήσω την αγάπη μου. Ναι, αυτό γίνεται, όχι ότι δεν γίνεται, φυσικά και γίνεται. Απλώς δεν γίνεται πάντα. Λοιπόν, αυτά, αγάπη παιδιά, αγάπη. Το μόνο σίγουρο. Και το ζώδιο του καρκίνου λοιπόν έχουμε εδώ. Ζώδια του νερού, Ιχθύς και καρκίνος. Αυτά έχουμε μέχρι στιγμής. Και σε κάποιο επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε και κάτι άλλο. Κανείς δεν ξέρει. Ο χρόνος τι θα φέρει που λέει και το τραγούδι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι νιώθει και τι θα κάνει για σένα. Wow! Με τι μηνυματάρα ξεκινάμε ρε παιδιά. Υπάρχει πολύ αγάπη τελευταία στα ανοίγματα και είναι κάτι που μου αρέσει πολύ. Πάρα πολύ. Καταπληκτικό. Μηνυματάρα πραγματικά όμως. Για να δούμε. Είναι σαν να πήραμε αμέσως απάντηση, έτσι. Στο τι νιώθει. Το τι θα κάνει θα το δούμε και αυτό.
Όπως θα δούμε και το τι νιώθει πιο αναλυτικά, φυσικά εννοείται. Εδώ πολύ εξαγριωμένο σας βρίσκω. Με αυτόν τον υπότη, αυτός είναι ο υπότης αναμπομπούλας εντελώς όμως, δεν αφήνει τίποτα όρθιο. Τα σαρώνει όλα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, είμαστε και στην εποχή των διδύμων τώρα, αλλαγές, έτσι, κάποιες φορές επειδή ούτως ή άλλως τα σπαθιά εστιάζουν στο λόγο, στη λογική, έτσι, βρίσκει, φέρνει λύσεις, μπορεί να δηλώνει και ταξίδια αεροπορικά συνήθως, μπορεί να δηλώνει και μία αδικία η οποία μπορεί να νιώθετε ότι είστε αδικημένες από κάποιο πρόσωπο που σίγουρα έχετε βάλει κατά νου κάποιον άνθρωπο και φυσικά εννοείται ότι θέλετε να αποκατασταθεί αυτή η αδικία. Πολύ λογικό και πολύ ανθρώπινο. Για να δούμε όμως τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, Μεγάλη Αρκάνα, ξεκινάμε με Μεγάλη Αρκάνα και έχουμε δύο κάρτες οι οποίες δείχνουν ότι αυτή τη στιγμή προφανώς με αυτόν τον άνθρωπο δεν έχετε καμία επαφή, καμία επικοινωνία, τίποτα. Έχει αποσυρθεί, είναι σε περισυλλογή, προσπαθεί να αποφασίσει τι θα κάνει, δεν ξέρει τι θέλει, μάλλον ξέρει τι θέλει, αλλά είναι σε σύγκρουση. Είναι σαν να είναι δύο ανοιχτά μέτωπα μπροστά του. Μπορεί να υπάρχει και μια γυναίκα η οποία να τον επηρεάζει αρνητικά, να ξέρετε, ειδικά απευθύνομαι στα κορίτσια μου. Και αυτό ακόμα περισσότερο να τον ρίχνει σε αδράνεια. Δεν είναι κατά ανάγκη απαραίτητο ότι έχει να κάνει με ερωτικά, έτσι, μπορεί να είναι μητέρα, αδερφή, οτιδήποτε, δεν είναι σίγουρο. Τώρα επίσης έχει πάρα πολύ μεγάλο δίλημμα, είναι ξεκάθαρο, δηλαδή δεν ξέρω τι είναι αυτό που πρέπει να αφήσει πίσω ώστε να είστε μαζί, αλλά σίγουρα είναι κάτι σημαντικό γιατί αλλιώς δεν θα βλέπαμε όλες αυτές τις κάρτες και να μας δηλώνεται τόσο πολύ έντονα και με Μεγάλη Αρκάνα. Βεβαίως έχουμε εδώ την κάρτα της επανασύνδεσης, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και έναν βασιλιά μπαστούνι έχουμε. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε έναν βασιλιά ο οποίος είναι ευθύς, είναι τολμηρός, έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, είναι πολύ σίγουρος για τον εαυτό του. Έχει μεγάλη εμπειρία, δεν βιάζεται ποτέ, βασίζεται πάντοτε στην εμπειρία του προκειμένου να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα είναι και ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες και επίσης δεν μπορεί να εγκλωβιστεί ποτέ μέσα σε μία σχέση. Δηλαδή θέλει το χώρο του και το χρόνο του για να κάνει τα πράγματά του, για να έχει δραστηριότητες και αν νιώσει ότι πνίγεται μέσα σε μία σχέση, πολύ απλά θα φύγει. Τώρα, το σίγουρο είναι με την κάρτα της επανασύνδεσης ότι ο άνθρωπος αυτός σας σκέφτεται πάρα πολύ, αναπολύει όλες τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί. Είναι, ξέρετε, αυτό η κάρτα της επανασύνδεσης, πέρα από την ερωτική επανασύνδεση, έτσι, δείχνει την ανάγκη που έχουμε. Πολλές φορές έτσι δεν πηγαίνουμε πίσω σε αναμνήσεις όμορφες έτσι που έχουμε από την παιδική μας ηλικία, εκεί που νιώθουμε σταθερότητα, που νιώθουμε ασφάλεια, που νιώθουμε σιγουριά, στο οικείο το γνωστό. Γιατί το έχουμε και αυτό οι άνθρωποι, έτσι, αυτό μας προσελκύει περισσότερο, το οικείο το γνωστό. Και τείνουμε να το ωρεοποιούμε και πάρα πολύ, το οικείο και το γνωστό. Σίγουρα λοιπόν σας σκέφτεται, σίγουρα αναπολύει τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί, θέλει να τις ξαναζήσετε και επίσης να σας πω ότι η κάρτα για όσους από εσάς πιστεύουν σε προηγούμενες και σε επόμενες ζωές έχει και μία χρειά καρμικότητας. Αυτό βεβαίως, όπως το λέω κάθε φορά,
δεν δηλώνει μία εύκολη σχέση, έτσι, μία σχέση η οποία οι εξελίξεις έχουν ροή κλπ. Τουναντίον μπορεί να δηλώνει δυσκολίες, μεγάλες δυσκολίες. Οκ, μένει να δούμε αν και κατά πόσον θα ξεπεραστούν όλα αυτά. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Είναι μία από τις καλύτερες κάρτες στην κυρία Λένορμαν. Εγώ σας την εύχομαι ολόψυχα. Καλοτυχία, θετικές αλλαγές, ευτυχία, χαρά, όμορφα πράγματα, τυχερά να έρθουν στις ζωές όλων σας. Και μια ευχή, βέβαια, εντάξει, είμαστε στην άλλη πλευρά τώρα. Πιθανότατα εύχεται να μπορείτε να είστε μαζί. Αυτό δεν μας αρκεί όμως, γιατί για να μπορέσετε όντως να είστε μαζί, προφανώς θα πρέπει να υπάρχουν και πράξεις. Χωρίς τις πράξεις και μόνο το να μένουμε στις σκέψεις, δεν μπορεί να κάνει τίποτε απολύτως. Δεν μπορεί να φέρει καμία αλλαγή. Να περιμένετε επικοινωνία, παρακαλώ, να περιμένετε επικοινωνία. Ή επικοινωνία, δηλαδή από το ίδιο το πρόσωπο, ή κάτι να μάθετε και είναι και κάτι σύντομο. Σύντομα θα γίνει. Η κυρία Λένορμαν μας έδωσε πάρα πολύ ωραίες καρτούλες. Για πάμε να δούμε, αν θα δούμε και εξελίξεις περαιτέρω. Παιδιά, ξεκαθαρίσματα βλέπω εδώ, έτσι. Για να δούμε. Θα γίνουν αυτά τα ξεκαθαρίσματα. Όπα. Μάλιστα, λοιπόν. Θέλω να δείτε, το βλέπετε ότι εδώ ετοιμάζεται να πιαστεί το ποδαράκι στη θηλιά. Ωραία. Πάρα πολύ καλά κάνει. Λοιπόν, ακούτε προσεκτικά το δικό σας το σενάριο, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πιστεύω ότι ανάμεσά σας υπάρχουν κάποιοι μπήκαν άνθρωποι, οι οποίοι έβαλαν λόγια, δεν είχαν καλή πρόθεση, το μόνο σίγουρο είναι. Καθόλου καλή πρόθεση, αλλά θα αποκαλυφθούν. Αυτό είναι το καταπληκτικό, γι' αυτό σας έδειξα το ποδαράκι που πάει να πιαστεί στη θηλιά, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Άρα θα πιαστούν στη φάκα, θα πέσουν στη δική τους την παγίδα και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο, γιατί εγώ οτιδήποτε έχει να κάνει με δικαιοσύνη και με θεία δίκη χαίρομαι πάρα πολύ. Και βέβαια εδώ φαίνεται για εσάς μία απίστευτη θετική έτσι εξέλιξη, θετικότατη εξέλιξη. Έχουμε το 10 κούπα, μία από τις κορυφαίες κάρτες που μπορούμε να έχουμε σε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Το δείχνω πάλι γιατί μπορεί κάποιοι να μην το προσέξατε εδώ, σχηματίζεται το ουράνιο τόξο με 10 κούπες. Άρα είναι σαν να έρχεται η αποκατάσταση της σχέσης σας, να βγαίνει το ουράνιο τόξο μετά την καταιγίδα, όριμη σχέση, σταθερή σχέση, μάλλον όριμο συναίσθημα. Όχι όριμο σχέση, όριμο συναίσθημα, σταθερό συναίσθημα. Είναι το ζενήθ των συναισθημάτων, πιο ψηλά από αυτή την κάρτα δεν μπορεί να φτάσει το συναίσθημα. Φαίνεται ότι η εξέλιξη της δικής σας ιστορίας θα είναι καταπληκτική, πάρα πολύ θετική, θα πέσουν οι μάσκες, θα αποκαλυφθούν οι άνθρωποι οι οποίοι μπήκαν ανάμεσά σας, σας χώρισαν, γιατί ο άνθρωπος αυτός, όπως σας είπα, σας σκέφτεται συνέχεια και θέλει πάρα πολύ να είναι μαζί σας.
Δεν ξέρω τώρα πώς θα γίνει. Μπορεί να βάλει μπροστά τη λογική του, όπως ακριβώς συμβουλεύει ο άσος σπαθί. Και βάζοντας μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, καθαρίζουμε κάπως το μυαλό, βλέπουμε λίγο διαφορετικά και μπορεί εκεί να του κάνει ένα κλικ ή να της κάνει ένα κλικ και να συνειδητοποιήσει πράγματα. Έτσι, να συνειδητοποιήσει, να πει «Όπα, τι έγινε εδώ, γιατί αυτός ή αυτή μου είπαν αυτά». Και αφού πιαστεί στη φάκα, έχουμε εδώ την απόλυτη κάρτα της ολοκλήρωσης, πάρα πολύ ωραία κάρτα και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Όσοι το επιθυμείτε έτσι να γίνει, θα ανοίξω και για σας γραμματάκια. Από ζώδια είπαμε έχουμε μόνο το ζώδιο του Λέοντα έχουμε εκεί, ναι. Αλλά, όπως το λέω διαρκώς, αν δεν σας ταιριάζουν τα γράμματα ή τα ζώδια και σας ταιριάζει η ιστορία που λέω, είστε εδώ, είστε για αυτό το άνοιγμα, εντάξει. Ωραιότατα. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, λάμδα, πι, όμικρον, ξι, ταφ, β, αλφα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.